Γεια σας παιδιά! Τι κάνετε? Μαντέψτε που βρίσκομαι. Βρίσκομαι στο εργαστήριο. Είπα να μην τραβάσουν μόνο αυτό και να μόντε να κάνουμε κανένα βιντεάκι. Αυτό θα είναι μισάωρο. Κάνα 30 λεπτό, 40 λεπτό θα δείξει άμα έχω στα κέφια μου. Άμα με τσιγκάει ο διάολος θα πάει 40. Άμα είμαι normal θα πάει 30. Πάντως θα είναι μεγάλο βίντεο. Ή 30 ή 40 λεπτά. Μέχρι τις 1 τώρα είναι 12 και 20. Τι ώρα είναι, και 20. Το πρώτο μου μεγάλο βίντεο. 30-40. Τι κάνετε, είπα αυτό θα είναι χριστουγεννιάτικο βίντεο. Θα πω για τα Χριστούγεννα, για τις γιορτές. Γενικά θα λέω διάφορα. Για το Πάσχα. Γενικά, καλές γιορτές. Πάσχα, Χριστούγεννα. Πάσχα δεν κολλάει το. Τι λέω τώρα. Κυρίως τα Χριστούγεννα. Και γενικά. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Είπα παιδιά. Ξέρετε γιατί θα είναι μεγάλο βίντεο. Θα σας παρουσιάσω μερικά εργαλεία. Για αρχή. Σε άλλο βίντεο. Ας το αφήσω. Σε άλλο βίντεο θα περάσουμε. Αύριο γιορτάζει και ο πατέρας μου. Σήμερα έχουμε 11-12. Τι είναι αυτό? Όποιος μου πει στα σχόλια τι είναι αυτό, θα κερδίζει 20 ευρώ. Ούτε κι εγώ δεν ξέρω. Όχι, ξέρω, είναι για να σφίγγεις όταν βάζεις τσιμέντο, για να σφίγγεις. Ξέρω εγώ τι είναι. Σφιχτήρας, βλέπετε το φυσμαγκό, κάτι τέτοιο. Ένα μπουκάλι του πατέρα μου, ο πατέρας μου, τι του έχει εκεί πέρα, μουρδούλησε. Το πετάμε στον κάδο, έχουμε ένα κάδο εκεί πέρα, κάδο έχουμε. Να πεις ότι δεν έχουμε κάδο. Αφήσω. Τι το παράτασε, στον κάδο. Πάω από το... Εκεί που το ανήκε, τα σκουπίδια στα σκουπίδια, παιδιά. Είναι μια ωραία βιδούλα. Σύφτης, δείτε. Αυτό είναι για το δωμάτιό μου που το έχει πάρει ο πατέρας μου. Γιατί ξέρεις, στο παντζούρι απ' έξω, έχει ένα σύφτη και δεν κλείνει, έχει χαλάσει. Ξέρω, μην δείτε σημασία. Και μου πει που είχε 3 ευρώ, το μαγαζί το έχει φέρει. Με βιδούλα έχει. Το πακέτο σου έχει βιδούλες μέσα, για να μου το βάλει εκεί στο παντζούρι. Μια ωραίο σύφτης. Και θα το κλεμάσω. Έλα, μπες. Είδε ένας ασκούδος κι άλλο μπουκάλι. Άφησε με μπορεί να το θέλει, βλέπετε παιδιά. Αφήστε να μην το πετάξω, μπορεί δεν ξέρω. Σαν κάτω, αυτό δεν πίνεται. Τρέχα γύρω από πότε είναι εδώ πέρα. Δεν πίνεται, πίνεται. Να κάνω μια απόπειρα. Αφήστε με παιδιά, να το ξεράσω. Δεν έχει νόημα να το πιω και να το φτύσω μετά, δεν έχει νόημα. Το αφήνουμε στα αυγά του. Το αφήνουμε καλιά του, στα αυγά του. Αυτό τι σκάτα, κι άλλα είναι. Κι άλλα, δείτε. Ωραία, δείτε, κι άλλα, βλέπετε. Ωραία, Το διάλυσα. Δείτε παιδιά, το διάλυσα, δείτε πάει. Ωραία, καταστροφέας είμαι. Δείτε μια μπότα. Δείτε παιδιά. Πού βρωμάει. Κάτσε εκεί. Δεν κάθεται. Τι έπαθε. Κάτσε εκεί μωρέ. Δεν κάθεται εκεί που τη βάζω. Ούτε θες βρίσκεις εδώ μέσα. Πετσέτα βρίσκεις. Μαλά είναι. Βρώμικη πετσέτα. Παιδιά. Σήμερα την άλλαξα τη φόρμα. Αυτό ξέρετε γιατί είναι. Είναι τέτοιο. Βιδωτήρι. Μου βιδώνεις. Να. Δεν έχω έτσι, δεν πειράζει. Ας το αφήνω. Τι άλλο έχει εδώ πέρα. Ωρα! Μπα, τσίκι, μπα. Παιδιά, αυτό είναι αληθινό. Τι βρήκα. Τι έγινε. Μαλάκα, αυτό αληθινό όπλο.
Το είχε ο αδερφός μου πάνω, ήταν επικίνδυνο. Το πει ο πατέρας μου, είδες. Το κρύψε εδώ πέρα. Καλά του έκανε. Το είχε ο αδερφός μου. Τον φοβήθηκε ο πατέρας. Φοβήθηκε, σου λέει αυτός είναι επικίνδυνο. Αν πάω σκοτώσει κανέναν, θα έχουμε άλλα μετά. Τον φοβήθηκε ο πατέρας μου. Το κρύψε, το έφερε εδώ πέρα. Ο αδερφός μου το είχε στο δωμάτιό του, το είχε. Έξω το είχε. Φαντάζεσαι να είσαι σε σχολείο και να έχεις όπλο. Πω παιδιά. Πας αυτό οι καθηγητές γίνεται χαμός. Χαμός στα ίσια. Με το 1. Με το 2. Δεν πάω καλά. Κάτσε πω κάτι απογείωσα. Πού προσγειώθηκε. Πού δεν άτομο. Δείτε παιδιά. Τι είναι αυτό. Τι φυλακία είναι. Τι φυλακίες παίρνει ο πατέρας μου. Τι είναι αυτό. Γυρνάει αυτή. Είχε μια μαλακία εδώ πέρα. Μια μαγλαπέδρα που γυρνάει. Τι είναι αυτό. Έχει. Θα το σπάσω. Έχει μια βίδα. Βλέπετε. Θέλω να δω τι έχει. Όχι, είμαι περίεργος. Έπαιζε που έχει μια βίδα. Κάτσε να το ανοίξουμε. Να δούμε τι έχει μέσα. Δεν κάνει αυτό το κατσαβίδι. Πού είναι ένα κατσαβίδι. Φέρε ένα κατσαβίδι της προκοπής. Είμαι περίεργος. Για να το ανοίξουμε. Έπαιρνα να δούμε τι έχει μέσα. Τι έχει μέσα. Να, σκηνή. Κάτι το είπα. Σκηνά το κορδέα. Και αυτό τι είναι αυτό τώρα. Αυτή η βίδα την πετάμε. Θα του βάλω άλλη βίδα. Πιο μεγάλη. Δείτε. Αυτή καλή. Δείτε παιδιά. Θα του βάλω. Θα είναι πιο μεγάλο κατσαβίδι. Έλα. Δείτε πέρα, του άλλαξα βίδα. Ωραίο, δείτε πέρα, αυτή είναι πιο ωραία βίδα. Του αλλάξαμε βίδα. Είναι πιο καλή, είναι πιο μεγάλη, το κρατάει πιο καλά. Βέβαια είναι πιο μακριά, είναι λίγο ζόρι, ωραία. Κακά θα είναι το πιου. Έχουμε ένα τρυπάνι μπαταρές που τώρα, αφού το ξεκίνησα, έκανα την αρχή, να κάνω και το τέλος. Άλλο λίγο θέλει, έλα. Εκεί. Να το, Δείτε παιδιά, δείτε, ωραία βίδα, εντάξει. Να το πάει, βιδώνει κι άλλο, να το. Να σφίξει, εκεί, να πάει μέχρι διαόλου. Μέχρι του διαόλου τη μάνα να βιδώσει. Όσο δεν πάει, εκεί. Δείτε παιδιά, ωραία, είναι πιο ωραία δηλαδή αυτή η βίδα. Γιατί άσυγε, ήταν παλιά, είχε βρωμιές είχε, καταβίδεται, μόνο μου και πιο μακριά, δείτε παιδιά. Ωραία, του άλλαξα βίδα, δείτε. Βλέπετε. Πού ήταν τώρα αυτό, άστο εκεί. Τι άλλο να κάνουμε, είπε. Οδοντόβουξα. Πέρα την έχει για να καθαρίσει μηχανήματα. Αυτό την έχει εδώ πέρα. Από κάτω η σαπίλα, παιδιά, μαυρίλα, πράγμα. Δείτε, παιδιά, σαπίλα. Πω, δείτε. Όχι, μην κάνουμε, μην το παρακάνουμε. Κόφτης, δείτε, παιδιά, αυτό κόβει. Τι να κόψω, κάτι θα κόψω. Τι να κόψω, κάτι που, τι λίγο χρόνο, τι να βρω, κάτι, βρήκα, το πιο βρωμερό βρήκα,
Μέσα το σκουπί. Χέστο! Βάλ τον κόλλο σου και χέστο! Ω παλάκια, τι άλλο έχω να σκαλίσω. Τι κάνετε? Πινέζες, δείτε παιδιά, πινεζούιδες, μαύρες πινέζες. Το βλέπετε, το βλέπετε. Αυτό ξέρετε τι είναι, από κουρτίνα μπάνιο. Δείτε που κρεμάς την κουρτίνα του μπάνιου. Έχει. Τι δουλειά έχει εδώ μέσα. Ούτε θες βρίσκεις εδώ μέσα. Θησαυρούς βρίσκεις. Τρανός! Θέλω ένα Honda! Να την κατακατήκα! Ναι. Χριστούγεννα ευτυχισμένα τσίγουμε. Θα πάθω και τίποτα καμιά ώρα, πώς κάνω. Τι κάνετε, όλα καλά είστε? Θα ανοίξουμε το... Τι έχει μέσα? Ένας όλος φακός. Τι είναι αυτό? Μια μπαταρία έχει, δεν δουλεύει. Την έβγαλε, ορίστε. Τώρα δεν έχει τίποτα. Τι έπαθα σήμερα? Έχω όρεξη. Τον εδιάλυσε. Του βγάλε τα κράτη, είναι άδειος, δείτε πέρα. Ωραίος, δεν είναι άδειος, δείτε πέρα. Εξαρτήματα. Δείτε. Οι αμπίτσες του. Πώς την δουλειά πήγε εκεί πέρα. Ωραία! Πακεταρισμένος βίντεο, δείτε, σε σακουλάκι, πακεταρισμένο, δείτε παιδιά. Σε σακουλάκι, δείτε. Βλέπετε.
Τα πουλά, τα πουλά. Τσέκομπε, καλησπέρα, νεαρχόντες. Κι αν είναι ορισμός σας στο τη θεία γέννησης. Να πω στα χοντικό σας, Χριστός γεννάτε σήμερον. Έβηθεν την πόλη οι ουρανοί αγάλλοντες. Χαίρε οι φύσεις όλοι, εν το σπηλαίου τύχτετες. Εφατή των αλόγων, και ο βασιλεύς στον ουρανό. Και πει στον όρκον. Φέρε 20 ευρώ. Φέρε 10 ευρώ. Μην φέρεις τίποτα, άλλη φορά. Του χρόνου. Του χρόνου με πληρώνεις. Τσέγκομπε. Χω. Merry Christmas. Θα σας σκουπίσω τις χλέπες μου. Χω, Merry Christmas. Αυτή είναι μεσινέζα από χορτοκοπητικό. Δείτε που κάνεις βρω. Ωραία. Δεν κάθεται εκεί που τη βάζω. Νευρίασα, ναι. Γιατί όταν νευριάζω, ωραία φωνή που κάνω. Τσεκούρι. Θα αρρώσω. Και τι θα κάνω εδώ. Θα πάω στο κινητό. Τον μπέζω. Είτε πέρα, τον μπέζω. Του Γιάννη τον μπέζω. Ο ηθοποιός Γιάννης Μπέζος. Τα έχω σκαλίσει. Δεν έχω αφήσει τίποτα ησύχο. Παιδιά. Παιδιά, τώρα θέλω ένα Honda. Πήγαινε φέρε μου ένα Honda τώρα. Δεν με νοιάζει τι θα είναι. Αρκεί να είναι Honda που λέει και ένα τραγούδι. Φέρε ένα Honda. Όχι δεν θα μηχανή. Honda Type R, Civic, Honda HRV, ITAREV, RRV, HRV, CRS, ITARES. Φέρε, αρκεί να είναι Honda. Εκτός από μηχανή. Αμάξι θέλω. S2000, S5000, S8000, S20000. Αρκεί να είναι Honda. Αμάξι. Honda Type R, Honda Type R, Toyota Lexus, Toyota Hilux, Toyota Panamera. Όχι, αυτό είναι Porsche Panamera. Τι θέλω. Τι θέλω. Δεν ξέρω τι θέλω. Υπάρχουν τόσο ωραία αμάξια στον κόσμο που δεν ξέρεις τι να επιλέξεις. Ωραία χρήμα να έχεις να τα πάρει. Όλα αυτά που ζητάω είναι πολλά. Φέτος το λέει Βασίλη θέλω να μου φέρει μια κοπέλα. Τι να μου φέρει. Ναι παιδί, μια κοπέλα να είχανε. Ωραίο παιχνίδι η κοπέλα. Ωραίο παιχνίδι. Το καλύτερο. Παιδιά. Ωραίο παιχνίδι η κοπέλα. Παίζεις. Ωραίο παιχνίδι η κοπέλα. Να μου φέρει μια κοπέλα. Τι άλλο να μου φέρει. Να μου φέρει και ένα Honda. Πόσα πήγαινε βόρτα. Ένα το Type R. Τι άλλο θα να μου φέρει. Ο Βασίλης. Παιδιά δεν υπάρχει Βασίλης. Αλλά δεν πειράζει, θα μου το φέρει. Και ας μην υπάρχει. Πώς θα γίνει αυτό. Δεν πειράζει. Αυτός ο Μπίλης ο Χοντρίλης. Ο Μπίλης ο Χοντρίλης. Σαν Άγιος υπάρχει. Πώς λέμε ο Άγιος Πέτρος. Ο Άγιος Γεράσιμος. Ο Άγιος Ανδρέας. Ο Άγιος Χρήστος δεν υπάρχει. Είναι τα Χριστούγεννα που γεννάται ο Θεός. Ο Χριστός. Αυτός τέλος πάντων γεννιέται και δημιουργείται. Και μετά από 33 χρόνια. Τα Χριστούγεννα γεννιέται ο Χριστός. Το Πάσχα αναστείνεται. Τα Χριστούγεννα έρχεται στον κόσμο. Το Πάσχα φεύγει από τον κόσμο. Καλό. Τα Χριστούγεννα τρώμε γουρουνοπούλα.
Και το Πάσχα τρώμε κοκορέτσα, κοντοσούλια και φτάνουμε 100 κιλιά μπάκες. Καλά, ξέρετε πόσα κιλιά είμαι. Είμαι κατσάω, ο κεραυνός Μακουίν. 95. Κατσάω. 95 κιλιά είμαι, παιδιά. Θα πάω να κάνω εξετάσεις τώρα πριν τα Χριστούγεννα. Θα περάσω από κταίο. Να κατουλήσω μπορώ. Μου επιτρέπετε. Και να μην μου επιτρεπόταν, θα κατούλαγα έτσι κι αλλιώς. Δεν περίμενα τη γνώμη σας. Απόλαυση. Το καλύτερο πράγμα στη ζωή. Μου φύγει. Κάσα να τον τεινάζω τώρα. Να πατήσω καζανάκι. Το ξανά. Έλα. Ωραίο καζανάκι. Πινέδο καζάνο. Το καζανάκι. Τι κάνατε, δεν τα έκανα. Τι κάνετε. Φτιάξουμε το μαλλί. Μία τεράστια. Ποιος άμελει τώρα, σπίτι μου είμαι. Περάσανε 23 λεπτά. Έτσι άμα μαλακίζεσαι, κάτι περνάει η ώρα. Ενώ άμα κάθεσαι εκεί σε σοβαρός και λες, καταλάβατε παιδιά. Άμα είσαι σε ένταση, περνάει η ώρα. Άμα κάθεσαι εκεί σαν μαλάκος, σαν μπάχτακος, σαν παιδάκος, δεν περνάει η ώρα. Άμα κινείσαι, μαλακίζεσαι, κάνεις από εδώ, φτύνεις, καχαίσεις, λέβεσαι, ξερνάς. Άμα τα κάνεις όλα αυτά, περνάει η ώρα. Γιατί το που πέρασε η ώρα. Το κατάπιω το σαλόνι, δεν με φτύσεις, το παρακάνω. Μην έρθει ο πατέρας μου και βρει χλέπες εδώ πέρα. Τρυπάνια, μην τα ρηπήσω, είμαι επικίνδυνος εγώ. Αυτό τι είναι, μου λέτε. Το οποίο δείτε πώς, ποιο βρώμη, δείτε βρώμα που έχει πάνω, δείτε πράγμα. Σου το έχει σχέση. Πώς δείτε, κολλημένα είναι, δείτε, βλέπετε. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Αυτό παίζει να είναι 30 χρονών. Δεν έχει χρησιμοποιήσει, τι είναι αυτό, τέλος πάντων. Ό,τι θες. Τι είναι αυτό,
Αυτό μωρέ. Τι κάνει, τι είναι αυτό, το βάζεις εκεί πέρα. Ναι. Τι έχει αυτό εδώ μέσα. Όχι, δεν είμαι περίεργος. Αυτά έχει μόνο. Άστο, άστο. Βιδούδες όλες. Άστο χαλί. Πολύ βίδες. Πολλές βίδες. Δείτε τα κουτσιά. Όλο βίδες έχουν. Βίδες. Δείτε παιδιά. Πολύ βιδομανή. Βίδες. Τρυπάνια. Εργαστήριο είναι. Τι περιμένετε. Εργαλεία θα έχει. Βέβαια τρυπάνια εκεί πέρα. Ωραίο. Δείτε ωραίο τρυπάνι. Καλό, Προσοχή! Μα κρατάω τρυπάνι. Τι έχει εδώ μέσα. Ούπα! Αυτά είναι ούπα, δείτε. Το βλέπετε, Ούπα, δείτε. Ούπα. Το βλέπετε, αυτό μένει μέσα στον τοίχο, κάνεις τρύπα και βιδώνεις. Να, αυτό, να. Βλέπετε, ούπα. Ωραία πράγματα, είδε πέρα. «28». Αυτό ήταν το βίντεο. Σε ένα δύο μέχρι να πάει 30, παιδιά. Τι άλλο να κάνω. Και 48. Βασικά μέχρι να πάει 40. Το βρήκα. Και στα επόμενα 10 λεπτά 9 πείτε. Με το που πάει 30 σε ένα λεπτό θα βάλω το ράδιο. Βλέπετε το ράδιο. Θα ακούσουμε μουσική. Άντε να πάει 40. Για 10 λεπτά να ακούσουμε μουσικούλα. Και εγώ τραγούδισα κι εγώ. Να ακούσουμε και τώρα. Να ακούσουμε και το ράδιο. Τι έχει να μας πει το ράδιο. Αφήστε το, άλλη φορά. Αυτό ήταν το βίντεο, σας να κάνετε like, 30 λεπτά αφήστε. Και να τα πούμε σε ένα ακόμα επόμενο βίντεο. Εντάξει, γεια!